Με κλέψανε, τι να κάνω. Ένας καλός άνθρωπος να με βοηθήσει. Εγώ είμαι εδώ, τι θες, κυρία μου? Θέλω να με βοηθήσει, να μου βρεις την τσάντα μου, παλιό αγόρι. Ας το καλό μωρή κολόγρια. Είμαι γριά, φαίνεται, μα μόλις βγήκα από το λίφτι. Λίφτιν, ούτε κολόγερος να μην ήσουν. Είσαι παλιωτόμαρο. Αυτός μου έφερε την τσάντα μου πίσω. Ποιος καλέ, δεν τον είδα. Μου το έκλειψε μια κατσαριδούλα. Είσαστε πολύ γκάου-γκάου, κυρία γκάου-γκάου. Δεν με λένε γκάου-γκάου, με λένε μις σκατούλα. Φαίνεται, το βλέπουμε. Δεν μας παίζεις, μωρέ. Και εσύ είσαι 85 χρονών, σαν τη γιαγιά μου, τη Μαριτσούε. Κι αν σας σχέσω με τη γιαγιά σας τη Μαριτσούε, τι θα βγει? Η μη σκατούλα διπλή. Να σου πω, για πήγαινε να πιστέψω τη γιαγιά Κούλα. Εσύ να εμπιστευτείς το έλα να παίξουμε. Πια. Καλά, εγώ δεν είμαι και γυμνή που βγαίνω στις εφημερίδες και δείχνω τον κόλλο μου, τα βυζιά μου και άλλα πράγματα. Εσύ είσαι η Τζούλια, η κολόγρια που δείχνει και κάνει ωραία πράγματα. Να σου πω, πολύ το τράβηξες. Φεύγω. Με πιάσει η καρδιά μου, νομίζω ότι πεθαίνω. Επιτέλους, ναι!